Εωσφόρου οι κόροι συναντηθήκαν. Είπαν το να, είπαν τ' άλλο, είπαν και για το παράλληλο και ξετυλθήκαν, και ξετυλθήκαν. Εργολάβοι δικηγόροι και του Εωσφόρου οι κόροι συναντηθήκαν. Ήρθε και ο Εφρέμαχος, ένας άγιος ανθρωπάκος, η κουρσάρα του υπέρει κι όλους τους σκοτοπερδεύει. Ό,τι γίνεται παράβρασε και γίνεται, μες στην εθνική μας μουρλά, ζαμαφούκια πάνω τουρλά, ζαμαφούκια πάνω τουρλά, μες στην εθνική μας μουρλά. Δικαστές, δημοσιογράφοι της Βουλής μας στο συνάφι τουλαπιαστηκαν. Από εκεί να κάνουν μάτι, να τους φύγει το ινάτι, κοτσιπιαστηκαν. Δικαστές, δημοσιογράφοι της Βουλής μας στο συνάφι τουλαπιαστηκαν. Ήρθε και ο Εφρέμ